Ναι. Θα σε σκοτώσω, Μπαμπατσουβίτ, να του κάνεις πατητή. Κράτα τον μέσα να κολυμπήσετε. Εκεί να κάνετε παιχνίδια μέσα στη θάλασσα. Κράτα τον αγκαλιά, να δει ότι είναι ωραία. Αγάπη μου, τι... Καλύτερο το κακό στον καιρό, ρε. Ξέρει καλύτερο μπάνιο από μένα. Κοίτα, κοίτα. Πώς παλεύει. Δεν έχω στο νερό. Κολυμπάμε και έξω από το νερό τώρα, αμαλάκι. Δηλαδή, τι ωραία που κολυμπάμε, όχι αστεία. Μουρίτσα μου. Μουρίτσα μου είσαι. Αχ, ωραία ήτανε. Ωραία ήτανε.